Γάμο το! Ρε το lag! Και καλησπέρα παιδιά, είμαι ο Skipper και σήμερα παίζουμε Minecraft στο Bad Life Survivor Games επεισόδιο 1. Ναι. Λοιπόν, ναι. Παιδιά, καταρχάς το πρώτο πράγμα που θέλω να σας πω είναι να σας πω ένα μεγάλο ευχαριστώ για το support που μου δείξετε στο προηγούμενο βίντεο. Thank you very much. Που δεν θέλετε να κάνω quit, μου δείξετε το support σας και το εκτιμώ πάρα πολλά αυτό που κάνατε. So, δεν θα σταματήσω το YouTube, θα συνεχίσω. Ναι. Λοιπόν, ναι. Αν ναι, το Toxic Pack χρησιμοποιώ είναι το δικό μου. Είναι δικό μου, έκανα δικό μου Toxic Pack. Δεν ξέρω αν θα βάλω link κάτω στο description για να το κατεβάσετε. Μπορεί να μην το βάλω. Λοιπόν, ναι. Λοιπόν, για νέες σειρές παιδιά στο κανάλι δεν ξέρω ακόμα. So, ποιες είναι ωραίες σειρές, Survivor Games και Skywars. Μπορεί να μπουν τόσες οι δύο οι σειρές. Αν είναι Gemini Games. Μπορεί να μπουν τόσες οι τρεις οι σειρές. Για σειρές αυτός Minecraft δεν ξέρω. So, θα μένω σαν τίποτε. So, τα maps στο Bad Life δεν τα ξέρω. Οπότε, με πρέπει να ψιλοψάχνω το chest. Λοιπόν, πάμε. Ναι, έτσι είμαι να πάω στο PvP και ο Bad Life είναι πανδύσκολος. Μιλούμε, θα πάμε τέλεια. Ρε, μα όλο μάτι είναι πάνω πια ανέσαι ρε. Όφου. Άμπα. Λέγανε έφταση και εδώ ποιος ώρες το πόνο τους είδαμε. Στο παιδιά, προσπαθήσω να παίζω πιο πολύ Bad Life Survivor Games για να γίνω καλός. Τώρα όλα μαλακές πουσιά. Α, ωραία. Θα βρούμε έναν που τούτον το... Πες το. Που τούτον το crafting table να κάνουμε iron swords. Παιδιά, όπως βλέπετε, έχω κάνει μεγάλη αναβάθμιση στο κανάλι, ξαναλέω το. So, κοντεύουμε στους 300 subscriber, έβαλα, ξέρω εγώ, να ψηφίσετε να μου θέλετε να κάνετε από 300. Νίκησε το giveaway, οπότε θα κάνουμε giveaway, παιδιά. Σίγουρα με καλύτερη παραπλέον τώρα. Οπα, δεν το θέλω εδώ. Σαν μπράβο τώρα είμαστε εντάξει τώρα. Αλλά νευροπέτρι είναι καλύτερα. Στον τόπο δάμε που θα πω έκανε τον ελεύθερο τέλειο. Τέλειο ελεύθερο που το έκανα. Αν δεν έχουν πάρει ένα τι κανένα να κάνω κανένα και την παρήκα. Σου είδα ένα τσες τώρα, πού είναι. Λοιπόν, να βρούμε ένα crafting table τώρα. Να κάνουμε έναν iron sword για να είμαστε δει για πομπά. Ω, τώρα λάβα. Αμότο. Φέραμε bow. Πού. Δεν έχουμε ένα ροζ, γαμότο. Αν είναι το bow, δεν το κάνουμε στο Toxic Pack μου. Ωραίο. Είσαι crafting table εδώ μέσα. Όχι, μπορεί κάτσε να ψάχνω ξέρεις να δω. Όχι. Πάμε να να βρούμε. Στο πράγμα εγώ τίποτε crafting table. Δεν μας βοηθήσει πολλά.
Το αέριο σπαθί. Ω, νομίζω είδα ένα. Νομίζω είδα ένα. Όχι. Ναι, σωστά ποτέ. Μαλάκα, έφαμε. Ου, δεν πειράζει. Σου πω, πάω στο επόμενο γύρο και τα λέμε σε λίγο. So, επιστρέψαμε. Αμουρέ. So, δεν πάω στη μέση. Δεν πάω. Δεν πάω. Δεν μπορώ να ψηφίσω. Πάμε πίσω. So, εσύ μου λέτε, ξέρω εγώ, γιατί έβγαλα στη μέση. Γιατί να με σκοτώσω στη μέση. Και δεν θέλω να πεθάνω στη μέση. Δεν θέλω να πεθάνω. Δεν θέλω να πεθάνω συνέχεια. Θέλω να παίξω λίγο. Απολαύσω λίγο το παιχνίδι. Ω, έβγαλα σπαθί. Το δυνατόν. Είναι για δύναμη που έχω. Τώρα το λίγο πιο δυνατό βασικά. Είναι όλα τα ίδια. Ω. Εντάξει. Κουτσο πράγματα που είπαμε. Αλλά εντάξει. Κάτι είναι. Παρά τίποτε. What the fuck. Δεν σε έκαμε έτσι σκάρα. Ουρώσει. Δεν έχει κανέναν chest. Ξέρω. Δεν έχει τίποτε. Αδεί κάπου τα πάνω. Να δούμε. Σκορτάμε. Έχουμε ήδη καλά με τους πιάνει κι άλλο, δεν πειράζει έτσι. Ακόμα συλλογή. Να μπει βράμε. Βασικά. Εγώ, τα λέμε σε ένα εδώ, εντάξει, κομπλέ. Δεν μπορώ να σπάσω. Παιδιά, ξέρω εγώ, σε αυτό το βίντεο να ήθελα πολλά να φτάσουμε στα 20 like. Okay. Δεν μπορούμε να φτάσουμε τα 20 like. Θα ήταν μεγάλη χαρά για μένα. Ναι. Ήταν τέτοια άθικα, ξέρεις παιδιά. Τέλεια. Τέλεια άδεια από τα αυτά. Τέλεια άδεια. Ω, βράμε και καλό template. Template, τι είναι τούτο τέλος πάντων. Τα αγγλικά μου. Πάμε κάτω. Κι άλλο chest. Και αυτό που παρατήρησα είναι μια πόση πιάνουν τα πράγματα, μια που δεν τα πιάνουν, αφήνουν πολλά πράγματα. Μπορώ να πω. Όλα πολλά που αφήνουν. Αφήνουν πράγματα καλά, ας πούμε. Το άλλο στο Bad Life του μου αρέσει και είναι γιατί χάνεις πολλά εύκολα το φάει, είναι σου και εύκολα το φάει. So, ναι, να με φάει. Δάμε. So, ναι. Σίγουρα μέσα. Έχει ψωμί. Εντάξει, κάτι είναι τούτο. Ω! Ωραία. Πάμε πάνω μου. Μάνα μου. Παιδιά, full the iron σχεδόν. Είμαστε full iron. So, γιατί σαν το game πιστεύω. Πιστεύω έχουμε το game. Αν δεν ξέρει ο άλλος καλάμι, γιατί εγώ δεν ξέρω να χρησιμοποιώ το καλάμι. Μα το θεό είναι
Οπα, ένας από εδώ. Oh no, no φάμε. Γεια! Σε φάμε τον. Ω, καλά. Σουπ. Έχουμε πολλά καλύτερη ημεροπλία τώρα. Έχουμε πολλά καλύτερη παροπλία τώρα, μπορώ να πω. Μην πιάνεις τα πράγματα. Θα το βάλουμε τα μεμ. Golden Apple! Ποια έδρα. Όπα. Σπαμαρίτος, γάμο το, ρε το lag. Κάπου εδώ θα τελειώσει το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάνετε ένα like. Θα χαρούμε πολλά να πάω στα 20 like. Ξαναλέω το. Please, πάμε 20 like. Ναι. Λοιπόν, ένα subscribe αν θέλετε να ενημερώνεστε και άλλα βίντεο. Ένα share στους φίλους για να με βοηθήσεις να ανέβω πιο γρήγορα. Να γίνουμε πιο πολύ skipper. Να γίνουμε πιο πολλά skipperόνια. Ναι. Και ένα comments να μου πεις πώς σου φάνηκε το βίντεο. Ναι, να μου γράψεις τη γνώμη σου για το βίντεο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για το βίντεο. Τα λέμε πάλι την επόμενη φορά. Γεια!